Ήταν να γίνει σήμερα, αναβλήθηκε όμως για μία ακόμη φορά η δίκη της 26χρονης Κρητικιάς που κατηγορείται ότι έβαλε φωτιά σε Βρετανό όταν την παρενόχλησε σεξουαλικά. Την αναβολή αυτή τη φορά ζήτησε ο δικηγόρος του νεαρού τουρίστα, καθώς ο πελάτης του είπε αναχώρησε για τη Βρετανία, όπου θα νοσηλευτεί σε ειδικό κέντρο αποκατάστασης. Ούτε σήμερα δόθηκε τέλος στην υπόθεση που έχει χωρίσει την Κρήτη σε δύο στρατόπεδα, αφού ο δικηγόρος του νεαρού Άγγλου ζήτησε νέα αναβολή της δίκης, μιας και ο πελάτης του έφυγε για τη Μεγάλη Βρετανία για να νοσηλευτεί σε ειδικό κέντρο αποκατάστασης εγκαυμάτων. Η φωτιά που άναψε η φλογερή Κρητική επεκτάθηκε και στο εξωτερικό και είναι ένα από τα καυτά θέματα που ασχολούνται τα ξένα ειδησιογραφικά πρακτορεία. Οι βρετανικές εφημερίδες την χαρακτήρισαν ηρωίδα. Πολλές γυναίκες είδαν στο πρόσωπό της το ίνδαλμά τους. Η ίδια όμως, όπως είπε ο δικηγόρος της, είναι σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Σε τι κατάσταση είναι η κοπέλα 26χρονη? Σήμερα παρουσιάζεται. Η κοπέλα βρίσκεται στη χειρότερη κατάσταση. Στη χειρότερη κατάσταση που θα μπορούσε να είναι. Μέσα σε 2-3 ημέρες έχει αλλάξει η ζωή της. Όποιο και αν δει, τέλος πάντων, αρχίζει τον φοβάται. Άλλωστε η ίδια δηλώνει αθώα, αφού όπως λέει, ναι μεν του πέταξε το ποτό, αλλά ουδέποτε έβαλε φωτιά για να τον κάψει. Το πάθημα του νεαρού υδραυλικού από την Αγγλία, όπως δείχνουν τα πράγματα, δεν έγινε μάθημα στους υπόλοιπους τουρίστες, οι οποίοι συνεχίζουν να μεθούν και να προκαλούν φασαρίες.